Γεια σου παιδιά! Είναι 25-1-0-1 εδώ πέρα και σήμερα θα ξαναπαίξουμε Ραβόλος. Λοιπόν παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Ραβόλος, δηλαδή Rivals. Κοροϊδευτικά το λέω Ραβόλος, να ξέρω. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε κάτι διαφορετικό. Δεν θα παίξουμε αυτά εδώ πέρα. Επίσης, δεύτερον, θυμάστε το πρώτο βίντεο πόσα κλειδιά είχα? Λοιπόν, είχα λίγα και τώρα έχω 54. Γι' αυτό τώρα ξέρω ότι δεν θα το δει κανένας. Γι' αυτό όποιος και να το δει, γεια σου αρχαία άνθρωπε, μπήκε σε ένα λογαριασμό που παίζω Rivals. Κάνω τέτοιο. Θέλω να μπείτε στο τέτοιο, στο πρώτο μου βίντεο και να μου πείτε πόσα κλειδιά είχα. Ναι, αυτό. Και άμα θέλετε μετά κάτι, δεν ξέρω βασικά. Πώς θέλω να μπείτε ώστε να δείτε πόσα κλειδιά είχα και να μου το γράψετε στα σχόλια. Λοιπόν, θα παίξουμε τα team μας. Όχι τα battles θα παίξουμε. Άντε. Αυτό το κομμάτι νομίζω παίζει να το κάνω και μετά. Λοιπόν. Πάμε εδώ. Τώρα. Μόλις μπήκα τώρα 22 δευτερόλεπτα θα μείνουμε. Ξενέρωσες. Οκ, μισό, γιατί δεν παίζεται λίγο. Κοίτα, άμα δεν μ' ακούτε τώρα, sorry. Μπρο, τώρα που φταίω. Πάμε είπα, πάμε. Τι είναι Περίμενε, ο τύπος έχει 28.000 φορές νίκη. Παιδιά, αυτός δεν είναι άνθρωπο. Παιδιά, πάμε το νεκροταφείο. Σκάει έτσι και αυτό θα νικήσει, αυτό πάμε εδώ. Εδώ! Ο τύπος. Ρε μπρο, αφού δεν έχω κάτι άλλο, γιατί μου βάζεις ότι έχω και τη βήπα εκεί πέρα. Ω, μαγκά, θα ακούστηκε περίεργο. Θα το κόψω, να ξέρετε. Να ξέρετε, θα το κόψω αυτό που είπα. Μπρο, τι σκεφτώ. Αϊστό! Άντε γεια. Άντε bye. Αντίος. Πώς είπε άλλο στα δικαστήρια. Αντίος. Γενικά είναι αυτό λίγο ωραίο γιατί παίζεις όσο θέλει. Εντάξει, παίζει για 7 λεπτά. Κοίτα, να ελπίσουμε να το κρατήσω για όλο το βίντεο και να μην κρατήσει πολύ. Τι είναι αυτό το πράγμα? Άμα δεν μ' ακούτε να ξέρετε απλώς γιατί δεν μπορώ αλλιώς να βολευτώ. Θα κάνω τέτοιο. Αν φτάσουμε 25 εγγραφές, κάνω face reveal. Δηλαδή θα δείξω το πρόσωπό μου. Αν φτάσουμε 25 εγγραφές. Και θα ήταν τιμή μου να φτάσουμε τόσο. Γιατί τέτοια καλή πορεία δεν θα έχω ξανακάνει. Αυτό παιδιά, άμα θέλετε να δείτε το πρόσωπό μου και ποιος παίζει πίσω από την οθόνη, μαζέψτε 25 άτομα, πείτε φίλους πείτε και να με ακολουθήσουν, θα πω και εγώ και άλλα άτομα να με ακολουθήσουν, άμα θέλετε. Κοιτάξτε, αυτό τα λέω, άμα θέλετε. Δεν σας αναγκάζω, είναι δικαίωμά σας, έχετε τα πολιτικά σας δικαιώματα. Όπως έχουν και όλοι οι άνθρωποι, όλοι είμαστε ίσοι. Ναι. Γι' αυτό δεν σας αναγκάζω, λέω άμα θέλετε πείτε και εκεί πέρα, για άμα θέλετε τόσο πολύ να δείτε το πρόσωπό μου, πείτε να κάνετε. Μπορείτε να μαθαίνετε να πείτε και σ' άλλα άτομα.
Αν και πρέπει να μάθω και πώς μπορώ να κάνω, άμα το καταφέρουμε και θα είναι τιμή μου να το καταφέρουμε, θα πρέπει να μάθω κάπως πώς να έχω εκείνο το μικρό τετράγωνο πάνω που είναι τη φάτσα μου και έτσι πως θα παίζω θα είναι και αυτό εκεί. Ποιος ρεύτηκε μόλι? Α, το παιχνίδι. Γενικά το παιχνίδι είναι υπάρχουν κάποιοι ήχοι που είναι περίεργοι. Το ρέψιμο, η τρομπέτα. Α, και άμα φτάσουμε στους κατάλληλους subscribers θα κάνω και live. Αν θέλετε. Λοιπόν, νομίζω νικάμε. Ναι, εννοείται νικάμε. Πόσο είναι αυτό τώρα, 100? Headshot. Πάμε λίγο, δεν θέλω να σπαταλάω χρόνο. Αν θέλετε πείτε μου στα σχόλια και τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίξω. Χωρίς brain rot, σας παρακαλώ. Γιατί δεν μου αρέσουν καθόλου. Δεν ανέβηκα καθόλου εδώ πάνω. Πώς είναι η δίκη? Όπα. Οπα. Αϊ. Ο hacker είναι. Παίζει. Α, όχι, αποκλείεται. Λοιπόν, συνεχίζουμε δυναμικά. Λοιπόν, τώρα λίγο αποσπαστική. Για από εδώ. Και εγώ με σνάιπερ από κοντά ρε παιδιά τώρα, έλεος. Αυτό εδώ θέλω κάποιος να το βγάλω. Μπορείς να φύγεις, να δω λίγο το σκόρ μου. Να δω άμα νικά. Άμα κάνω κάτι σε αυτή τη ζωή. Οκ. Όχι! Αϊ! Ωραία. Τι λες ρε? Ω, τι είναι σνάιπερ. Minecraft. Κάτσε πώς έκανε Michael Jackson. But the kid is not my... Τι λες ρε. Alright. Κάει λίγο. Ελπίζω να μην είναι δικός μου πάντως. Νομίζω το Xter είναι πολύ ωραίο το map, είναι 5x5 και παίζεται με... Και παίζεται και αυτός που θα νικήσει είναι ποιος θα κάνει τα περισσότερα kill στο από την ομάδα. United States of America! More than USA, I got a finger. Άντε γεια. Άντε γεια. Όχι ρε, έχασα το τρίξ. Άντε γεια. Αποκλείεται, νικήσαμε, είμαστε 140, πώς είμαστε. Άντε γεια. Πάμε ομάδα. Γεια. Πόσα kill ρε έχω κάνει? Τρελαίνομαι όταν δεν μπορώ να το κατασπέρω, να τον πιάσω σε σνάιπερ. Να θα μπορούσα, αλλά δεν μπορώ.
Άρα, Αμερικάνε. Wow, ωραίο ήταν. Θα ήθελα να το έχω και εγώ, παρακαλώ. Παρακαλώ, how much it cost? I can pay. I can pay! Guys, not the problem, the money. Πάει από εδώ, ρε. Τι γίνεται, ρε, παιδιά? Πίπλα που έπεσε! Τι λες, ρε! Τι λες, ρε! Κερδίσαμε! Ιουχου! Άρα και πόσα κιλά γράφει? 18! 13! Α. Τώρα δεν ξέρω άμα το μεσαίο είναι το ότι πέθανα ή σκότωσα. Α, καλό το πήγα, από τους καλύτερους. Μπράβο. Όχι! Όχι, δεν θέλω! Δεν θέλω, ρε παιδιά! Καλά, εντάξει, θα βγω. Βασικά θα κλείσω το βίντεο. Αλλά θα δω τι θα κάνω. Λοιπόν, παιδιά! Μισό λίγο να με δείτε λίγο. Πρώτη φορά που τελειώνω από μάτς. Ωραία, λοιπόν, παιδιά, τώρα δεν ξέρω πώς θα το τερματίσω. Περιμένετε, να μας φύγει το μέτρο. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Μισό. Θα κάτσω λίγο σε αυτή την κονίτσα. Αντίπαλος. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, χάρηκα που είδατε αυτό το βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Και εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε... να κάνετε ένα like, ένα subscribe και ένα καμπανάκι. Bye bye guys, θα δούμε στο επόμενο βίντεο.